τριγλόχυνα βαλβίδα είναι η βαλβίδα που βρίσκεται στις δεξιές κοιλότητες της καρδιάς, που χωρίζει το δεξιό κόλπο από τη δεξιά κοιλία. Η ανεπάρκεια της τριγλόχυνας οφείλεται στη διάταση αυτών των κοιλωτήτων και οδηγεί σε παλινδρόμηση μεγάλης ποσότητας αίματος. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι ασθενείς μας να έχουν δύσπνοια, να έχουν ειδήματα στα κάτω άκρα και να πραγματοποιείται συσσόρευση υγρών στην κοιλιά. Η ανεπάρκεια της τριγλόχυνας είναι όλο και πιο συχνή στις δυτικές κοινωνίες. Παρατηρείται κυρίως σε ηλικιωμένους ανθρώπους, αλλά και σε ανθρώπους με κολπική μαρμαριγή, βηματοδοτικά καλώδια ή αυξημένη πίεση στα πνευμόνια. Για πολλά χρόνια, η τριγλόχυνα βαλβίδα θεωρούνταν και ήταν η ξεχασμένη βαλβίδα της καρδιάς, γιατί οι θεραπευτικές επιλογές ήταν πολύ περιορισμένες. Ένα χειρουργείο στην τριγλόχυνα βαλβίδα ήταν μια χειρουργική επέμβαση υψηλού χειρουργικού κινδύνου. Πλέον όμως αυτό έχει αλλάξει. Μπορούμε και πραγματοποιούμε διαδερμικές επεμβάσεις στην τριγλόχυνα βαλβίδα, αποφεύγοντας το χειρουργείο και έχοντας ένα πολύ σύντομο χειρουργικό και επεμβατικό χρόνο. Οι ασθενείς λοιπόν αναρρώνουν γρήγορα, πηγαίνουν πολύ σύντομα στο σπίτι τους και κυρίως τους βοηθούμε με την επέμβαση αυτή να αποφύγουν τις επιπλοκές της ανεπάρκειας της τριγλόχυνας βαλβίδας. Να προστατεύσουμε δηλαδή τα νεφρά, το ύπαρ, αλλά κυρίως να τους βοηθήσουμε να μην έρθουν αντιμέτωποι με το φάσμα της καρδιακής ανεπάρκειας. Η επέμβαση γίνεται χωρίς τομές, μέσα από την κεντρική φλέβα, τη μυριαία φλέβα, και χρησιμοποιούμε μία συσκευή, το κλιπ, ώστε να συμπλησιάσουμε τις γλοχίνες, τα φύλλα δηλαδή της βαλβίδας και να μπορέσουμε να επιδιορθώσουμε έτσι τη βαλβίδα και να λύσουμε το πρόβλημα της ανεπάρκειάς της. Εναλλακτικά, σε περιπτώσεις που αυτό δεν είναι τεχνικά εφικτό, πραγματοποιούμε μία ετερότοπη εμφύτευση βαλβίδων στην άνω και στην κάτω κύλη φλέβα. Καθημερινά πραγματοποιούνται επεμβάσεις επιδιόρθωσης των καρδιακών βαλβίδων από τη Β' Καρδιολογική Κλινική στο Ιατρικό Διαβαλγανικό. Αυτό απαιτεί υψηλή ιατρική εξειδίκευση, αλλά και τον άρτιο τεχνολογικό εξοπλισμό, ώστε οι επεμβάσεις αυτές να είναι πετυχημένες και να αντλούνται τα μέγιστα ωφέλη για τον ασθενή.